Σήμερα θα σας δείξουμε πώς ξεπατικώσαμε ένα μπάνιο από το Pinterest, συνδυάζοντας μοσαϊκό και τουβλάκι. Αρχικά θα χρησιμοποιήσουμε ένα πλακάκι σε στυλ μοσαϊκού, σε γκρι απόχρωση, διάσταση 60x1,20 ή 90x90. Τα πλακάκια σε στυλ μοσαϊκού προσδίδουν μια κλασική και διαχρονική αισθητική στο χώρο. Για τον τοίχο, θα χρησιμοποιήσουμε πράσινα τουβλάκια στο χρώμα του olive ή grass ή στο χρώμα του φασκόμιου, το οποίο εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Αν θέλουμε να δώσουμε μια λάμψη στο αποτέλεσμα μεγαλύτερη, θα χρησιμοποιήσουμε πράσινο τουβλάκι με ευθύ αριστερή. Συνδυασμός αυτών των στοιχείων δημιουργεί έναν χώρο που είναι ταυτόχρονα μοντέρνος και με ρετρό πινελιές, ιδανικός για όσους αγαπούν το ιδιαίτερο design. Εγώ θα πρόσθετα και μαύρα στοιχεία για να δώσουν μια μεγαλύτερη ένταση στο αποτέλεσμα, με μπαταρίες, αξεσουάρ ή ίσως κάποια λεκάνη. Αν σκέφτεστε να ανανεώσετε το μπάνιο σας, αυτός ο συνδυασμός μπορεί να είναι ιδανική επιλογή για εσάς.